Θα βάλουμε να δούμε καμία ταινιούλα. Δεν θα πάτε βόλτα με τη φίλη σου τη Σούλα? Δεν μου το σηκώνει, μάλλον έχει ξεραθεί. Πάλι μπάλα βλέπεις, δεν έχεις βαρεθεί. Έχω να δω ποδόσφαιρο πάνω από ένα μήνα. Να κάνουμε κάτι μαζί, μας έφαγε η ρουτίνα. Θα κάτσω εδώ μαζί σου να δούμε την μπαλίτσα, όπως κάνεις με τους φίλους σου. Θα πάρουμε και πίτσα. Ποιες ομάδες παίζουν? Μαρόκο, Τανζανία. Δεν είναι ελληνικές, πω βλακεία. Ποια να υποστηρίξω για να έχω αγωνία? Εγώ είμαι Μαρόκο. Εγώ είμαι Τανζανία. Η Τανζανία είναι με τα κόκκινα. Το Μαρόκο είναι με τα κόκκινα. Και η Τανζανία τι χρώμα φοράει? Άσπρο. Μα δεν φοράει κανένας άσπρα. Αφού το Μαρόκο φοράει κόκκινα, αγάπη, η Τανζανία φοράει τα μπλε. Τι ρωτάς? Όχι, ρωτάω γιατί είναι και τρεις που φοράνε μοβ, ένας που φοράει κίτρινο και ένας φοράει ροζ. Αυτή είναι η διαιτητές και τερματοφύλακες, αγάπη. Πλάκα σου κάνω, μωρέ, τα ξέρω. Ποιος έχει ένα γκολ? Το Μαρόκο. Το λέει δίπλα. Μαρ 1. Α, αυτό σημαίνει μαρ. Και ποιος είναι 0? Η Τανάγρα. Α, η μόβ είναι η Τανάγρα. Έχει ελληνικό ενδιαφέρον, γι' αυτό το βλέπεις. Τανζανία 0. Αυτός με το μόβ είναι ο διαιτητής, τον Μπαμπρί. Πάντως αυτός ο διαιτητής πρέπει να είναι πάρα πολύ άμπαλος. Ούτε μια πάσα δεν του έχουν δώσει. Έλα ρε, δώσε δίπλα μόνος του είναι. Καλά, γιατί φωνάζεις, ακούνε νομίζεις? Α, αυτός πολύ όμορφος, Καλέ, μελαχρινός κούκλος. Κι αυτός μελαχρινός, κι αυτός κούκλος. Το Μαρόκο είναι. Όλοι στο Μαρόκο είναι κούκλοι. Θα πάρουμε πίτσες. Ο νους στο φαγητό. Κάτσε τώρα, έχει αγωνία. Ο Ιωαννίδης που είναι? Κάτσε, θα πάρω τη Βουλγαράκη τηλέφωνο να τη ρωτήσω, ρε. Ρε, αγάπη, Κόπα Αφρικα βλέπω. Τι είναι το κόπα? Είναι, πώς λέμε, Κόπα Καμπάνα. Α, Ναι, παραλία, ξέρεις. παραλία είναι η Κόπα Αφρικα. Τι κάνεις, ρε, αγάπη, τώρα. Έχει μια σειρά που παρακολουθώ, δεν το χάνω με τίποτα. Τι υπόθεση? Αν δεν θα ρωτάς, άμα θες να δεις κάτσε, αλλά δεν θα μιλάς.